Το βράδυ εκείνο του έβαλε στο κινητό το τραγούδι «Μπήκα τα γίδια στο Μαντρί». Ο σύμβουλος δηλαδή του Ντόναλντ από τη χαρά του για την νίκη έβαλε το αγαπημένο τραγούδι. Έβαλε αυτό το τραγούδι γιατί αυτό αρέσει πάρα πολύ. Είναι το κάτι άλλο, είναι παραστατικό το κομμάτι, έχει μεγάλη δύναμη μέσα. Αλλά είναι χρόνια που του άρεσε πάρα πολύ, του φάνηκε έτσι σαν αστείο, δηλαδή που λέει «Μπήκα τα γίδια στο Πατρί», τα πρόβατα στη Στρούγκα. Του φάνηκε πολύ... Λοιπόν, εγώ παιδιά σας λέω, το έχει συνδέσει με το ευίωνο του πράγματος. Λέω όπως μπήκανε τα γίδια στο Μαντρί, έτσι μπήκα και εγώ στο Λευκό Οίκο και το έχει συνδέσει έτσι. Βέβαια, παιδάκι μου. Τώρα που τα έκανες νερά, τα έχω πιάσει όλα ξυπνοπλούτ. Όλα τα κατάλαβα. Στον Μπόγαρτο τα έχω πάρει. Όλα. Μπήκαν μωρέ, μπήκαν τα γίδια στο Μαντρί. Τα πρόβατα στη Στρούγκα χρήσουλα κι αδερφούλα. Στο Μαντρί. Σου έχω καμιά κανένα φούσκο εσένα.